κάποια στιγμή θα συμβεί κάτι παράξενο. Δεν θα αλλάξει η ζωή σου μέσα σε μία νύχτα. Δεν θα ξυπνήσεις ξαφνικά ευτυχισμένος. Οι ίδιοι άνθρωποι θα εξακολουθούν να σε καλούν. Οι ίδιες συζητήσεις θα συνεχίσουν να γίνονται. Τα ίδια αστεία θα ακούγονται. Κι όμως κάτι μέσα σου δεν θα μπορεί πλέον να αναπνεύσει. Θα φύγεις από μία συνάντηση εξαντλημένος χωρίς να μπορείς να εξηγήσεις γιατί. Θα διαβάσεις ένα μήνυμα και το σώμα σου θα σφιχτεί πριν καν το μυαλό καταλάβει τι συμβαίνει. Θα ακούσεις μία φράση που κάποτε θεωρούσες φυσιολογική και τώρα θα μοιάζει ξαφνικά αφόρητη. Και τότε θα φοβηθείς. Ίσως να πιστέψεις ότι γίνεσαι υπερβολικός, ότι απομακρύνεσαι από τους ανθρώπους, ότι κάτι δεν πάει καλά μαζί σου. Αλλά υπάρχει και μια άλλη πιθανότητα. Ίσως για πρώτη φορά στη ζωή σου να αρχίζεις να βλέπεις καθαρά, γιατί η επούλωση δεν σε αλλάζει μόνο, αλλάζει και όσα πλέον μπορείς να ανεχτείς. Υπάρχει μια στιγμή στο θεραπευτικό σου ταξίδι που μοιάζει παράξενη. Δεν αλλάζει ξαφνικά ο κόσμος γύρω σου. Οι ίδιοι άνθρωποι συνεχίζουν να λένε τα ίδια λόγια και να συμπεριφέρονται με τον ίδιο τρόπο, κι όμως κάτι μέσα σου τα αντιλαμβάνεται διαφορετικά. Σύμφωνα με τον Καρλ Ιούγκ, όταν η συνείδηση διευρύνεται, δεν αποκτούμε ένα νέο κόσμο. Βλέπουμε καθαρότερα αυτόν που υπήρχε πάντα. Ο Έκχαρτ Τόλε μιλά για τη δύναμη της επίγνωσης που μεταμορφώνει την αντίληψη, ενώ η σύγχρονη νευροεπιστήμη δείχνει ότι ο εγκέφαλος δεν καταγράφει απλώς την πραγματικότητα, αλλά την ερμηνεύει μέσα από τα φίλτρα των προηγούμενων εμπειριών μας. Γι' αυτό δεν είναι οι άνθρωποι που άλλαξαν, είναι ο φακός μέσα από τον οποίο τους κοιτάζεις. Συμπεριφορές που κάποτε δικαιολογούσες τώρα σε βαραίνουν, λόγια που θεωρούσες φυσιολογικά τώρα σε πληγώνουν. Δεν τους μισείς ούτε πιστεύεις πως είσαι ανώτερος, απλώς σταματάς να μπερδεύεις τη συνήθεια με την ασφάλεια και την ανοχή με την αγάπη. Αλλά αν η αλήθεια ήταν πάντα μπροστά σου, γιατί έμεινες τόσο καιρό χωρίς να τη δεις? Οι περισσότεροι άνθρωποι δεν παραμένουν σε σχέσεις που τους πληγώνουν επειδή αγαπούν υπερβολικά. Παραμένουν επειδή φοβούνται ότι η αποχώρηση θα πονέσει περισσότερο από την παραμονή. Ο φόβος όμως σπάνια εμφανίζεται με το πραγματικό του πρόσωπο. Μεταμφιέζεται σε συγχώρεση, παρουσιάζεται ως ωριμότητα ή ντύνεται με την ιδέα ότι έτσι κάνουν οι δυνατοί άνθρωποι, έτσι αρχίζεις να σωπαίνεις, να μην εκφράζεις τις ανάγκες σου και να συγχωρείς ξανά και ξανά, ενώ ο άλλος δεν αλλάζει, δεν αναλαμβάνει ευθύνη και συνεχίζει ακριβώς όπως πριν. Χωρίς να το καταλάβετε, δημιουργείται ένα αόρατο συμβόλαιο. Εσύ προσφέρεις σιωπή και ανοχή, εκείνος προσφέρει την υπόσχεση ότι ίσως κάποτε αλλάξει. Κανείς δεν υπέγραψε αυτή τη συμφωνία κι όμως και οι δύο τηρείτε τους όρους της καθημερινά. Μέχρι που η επίγνωση αποκαλύπτει κάτι δύσκολο. Πολλές φορές δεν μας κρατούν οι άλλοι φυλακισμένους. Συνεχίζουμε μόνοι μας να συντηρούμε το κελί. Γιατί η μεγαλύτερη φυλακή δεν είναι αυτή που σου έφτιαξαν οι άλλοι, αλλά εκείνη που έμαθες να συντηρείς εσύ ο ίδιος. Φαντάσου ότι ζεις σε ένα σπίτι με μια μικρή διαρροή στη στέγη. Στην αρχή βάζεις ένα κουβά και συνεχίζεις τη ζωή σου. Ύστερα εμφανίζεται δεύτερη διαρροή, μετά τρίτη. Σύντομα δεν αναρωτιέσαι πια γιατί το σπίτι καταραίει. Απλώς γίνεσαι όλο και καλύτερος στο να αδειάζεις κουβάδες. Κάπως έτσι λειτουργεί και η ψυχή. Ο άνθρωπος έχει μια εκπληκτική ικανότητα να προσαρμόζεται σχεδόν στα πάντα. Στην κακή συμπεριφορά, στη συναισθηματική αβεβαιότητα, στην απόρριψη, στην κριτική. Σιγά σιγά αυτό που κάποτε θα θεωρούσε αφύσικο γίνεται η νέα του πραγματικότητα. Η ψυχή δεν λέει πλέον κάτι δεν πάει καλά. Λέει μάλλον έτσι είναι η ζωή. Οι στοικοί μας υπενθυμίζουν ότι δεν είναι μόνο ο πόνος που μας διαμορφώνει,
αλλά και οι συνήθειες που επιτρέπουμε να ριζώσουν μέσα μας. Όταν συνηθίζεις να υπομένεις το αφύσικο, σταματάς να αναζητάς το υγιές και τότε ο πόνος πάβει να μοιάζει με προειδοποίηση, μοιάζει με σπίτι. Και τότε εμφανίζεται μια ερώτηση που μπορεί να αλλάξει ολόκληρη τη ζωή σου. Υπάρχει μια ερώτηση που κρατά τους περισσότερους ανθρώπους παγιδευμένους για χρόνια. Γιατί μου φέρονται έτσι? Όσο όμως η προσοχή μένει αποκλειστικά στον άλλον, η δύναμή σου βρίσκεται στα χέρια του. Η επούλωση φέρνει μια δύσκολη αλλά απελευθερωτική μεταστροφή. Γιατί συνεχίζω να του δίνω χώρο στη ζωή μου? Δεν είναι μια ερώτηση ενοχής, είναι μια ερώτηση ελευθερίας. Η ψυχολογία το ονομάζει locus of control, η στιγμή που σταματάς να περιμένεις να αλλάξει ο κόσμος και αρχίζεις να αναλαμβάνεις την ευθύνη των επιλογών σου. Ο Ιούγκ πίστευε ότι συμμετέχουμε, συχνά ασυνείδητα, στα μοτίβα που μας πληγώνουν, μέχρι να τα φέρουμε στο φως της επίγνωσης. Δεν ευθύνεσαι για ό,τι σου συνέβη. Ευθύνεσαι όμως για το αν θα συνεχίσει να συμβαίνει. Και αυτή η συνειδητοποίηση δεν σε μικραίνει, σε δυναμώνει, αλλά αν σταματήσεις να τους αφήνεις να μπαίνουν στη ζωή σου όπως πριν, πώς μοιάζει πραγματικά ένα υγιές όριο? Πολλοί πιστεύουν ότι τα όρια είναι ένας τρόπος να κρατάς τους ανθρώπους μακριά. Στην πραγματικότητα είναι ακριβώς το αντίθετο. Δεν είναι τείχη που χτίζονται από φόβο, αλλά πόρτες που ανοίγουν με επίγνωση. Δεν αποκλείουν την αγάπη, αποκλείουν την αυθαίρετη πρόσβαση. Γιατί η αληθινή οικειότητα δεν γεννιέται όταν κάποιος μπορεί να εισβάλλει στη ζωή σου όποτε θέλει, αλλά όταν επιλέγει να σεβαστεί τον χώρο σου. Εκεί σταματάει η ιδιοκτησία και αρχίζει η σχέση. Η υγιής σύνδεση βασίζεται στη διαφοροποίηση. Δύο άνθρωποι μπορούν να αγαπιούνται βαθιά χωρίς να χάνουν την ταυτότητά τους. Η ελευθερία δεν απειλεί την αγάπη, τη δυναμώνει. Όποιος σε αγαπά πραγματικά δεν τρομάζει όταν του λες «ως εδώ». Δεν προσπαθεί να γκρεμίσει την πόρτα. Χτυπά, περιμένει και σέβεται ότι η πρόσβαση στην ψυχή σου είναι προνόμιο, όχι δικαίωμα. Και τότε συμβαίνει κάτι παράξενο. Ο τρόπος που αντιδρούν στα όρια σου αποκαλύπτει ποιοι ήταν πραγματικά δίπλα σου από την αρχή. Οι άνθρωποι αποκαλύπτουν τον πραγματικό τους χαρακτήρα, όχι όταν συμφωνείς μαζί τους, αλλά όταν τους λες όχι. Όσο λες πάντα ναι, όλοι μοιάζουν καλοπροαίρετοι. Η αλήθεια όμως εμφανίζεται τη στιγμή που θέτεις ένα όριο. Κάποιοι θα αντιδράσουν με θυμό, θα προσπαθήσουν να σου δημιουργήσουν ενοχές, να σε χειραγωγήσουν ή να παρουσιαστούν ως θύματα. Όχι επειδή το όριό σου είναι άδικο, αλλά επειδή είχαν συνηθίσει να μην υπάρχει. Άλλοι αντίθετα μπορεί να δυσκολευτούν στιγμιαία, όμως θα επιλέξουν τον διάλογο, τον σεβασμό και την κατανόηση. Αυτοί δεν βλέπουν το όριό σου ως επίθεση, αλλά ως έκφραση αυτοσεβασμού. Ο Μάρκος Αβρίλιος υπενθύμιζε ότι δεν ελέγχουμε τις πράξεις των άλλων. Ελέγχουμε μόνο τη δική μας στάση απέναντί τους. Η αντίδρασή τους δεν είναι απόδειξη ότι έκανες λάθος. Ίσως να είναι η πρώτη απόδειξη ότι για πρώτη φορά έκανες το σωστό. Όμως υπάρχει ένας μάρτυρας που γνώριζε την αλήθεια πολύ πριν προλάβει να την παραδεχτεί το μυαλό σου. Πολύ πριν το μυαλό παραδεχτεί ότι κάτι δεν πάει καλά, το σώμα έχει ήδη αρχίσει να ψιθυρίζει την αλήθεια. Ένας κόμπος στο στομάχι πριν από μια συνάντηση. Ένα ανεξήγητο βάρος στο στήθος όταν εμφανίζεται ένα συγκεκριμένο όνομα στην οθόνη. Ένταση στους ώμους, δυσκολία στην αναπνοή, μία κόπωση που δεν δικαιολογείται από όσα υπόθηκαν. Η θεωρία του πολυπνευμονογαστρικού νεύρου, polyvagal theory, και η σωματική επίγνωση δείχνουν ότι το νευρικό μας σύστημα
ανιχνεύει μοτίβα ασφάλειας ή απειλής πριν τα επεξεργαστεί συνειδητά ο νους. Το σώμα δεν εξηγεί, ενημερώνει. Το μυαλό αναζητά αποδείξεις, ενώ το σώμα αναγνωρίζει επαναλαμβανόμενες εμπειρίες. Κι όμως, πολλοί από εμάς μάθαμε να αγνοούμε αυτά τα σήματα στο όνομα της λογικής, της ευγένειας ή της υπομονής, σαν να ζητάμε από τον συναγερμό να σωπάσει επειδή ο θόρυβός του μας ενοχλεί. Η θεραπεία αρχίζει όταν σταματάς να τον φημώνεις και αρχίζεις να τον ακούς. Και αν το σώμα βλέπει πρώτο, τότε τι είναι αυτό που πρέπει πραγματικά να αρχίσεις να παρατηρείς τους ανθρώπους? Οι λέξεις μπορούν να σε συγκινήσουν, να σε καθησυχάσουν ή να σε μπερδέψουν. Τα μοτίβα όμως δεν ξέρουν να λένε ψέματα. Ο χαρακτήρας ενός ανθρώπου δεν αποκαλύπτεται από όσα υπόσχεται, αλλά από όσα επαναλαμβάνει. Δεν έχει σημασία μόνο τι λέει όταν όλα κυλούν ομαλά. Σημασία έχει πώς συμπεριφέρεται όταν διαφωνείς μαζί του, όταν βάζεις ένα όριο, όταν δεν είσαι πάντα διαθέσιμος, όταν πετυχαίνεις ή όταν δεν έχει πλέον ανάγκη την επιβεβαίωσή σου. Εκεί φαίνεται η αλήθεια. Ο Καρλ Ιούγκ πίστευε ότι η προσωπικότητα εκφράζεται μέσα από τις επαναλαμβανόμενες πράξεις μας, ενώ η σύγχρονη ψυχολογία δείχνει πως η συνέπεια στη συμπεριφορά είναι πολύ πιο αξιόπιστος δείκτης από τις προθέσεις. Οι υποσχέσεις δημιουργούν ελπίδα, τα μοτίβα δημιουργούν γνώση και η θεραπεία σε καλεί να σταματήσεις να διαπραγματεύεσαι με τις εξαιρέσεις όταν η επανάληψη έχει ήδη δώσει την απάντηση. Και όσο καθαρίζουν τα μοτίβα, τόσο αλλάζει και ο ορισμός της αγάπης. Κάποια στιγμή συμβαίνει μια αλλαγή που δύσκολα περιγράφεται με λόγια. Δεν αναζητάς πια το δράμα, την αβεβαιότητα ή τα αντικρουόμενα μηνύματα που κάποτε μπέρδευες με το πάθος. Δεν αισθάνεσαι την ανάγκη να αποδεικνύεις συνεχώς την αξία σου για να κερδίσεις λίγη προσοχή ή αγάπη. Εκεί που κάποτε σε εγωίτευε η ένταση, τώρα σε ανακουφίζει η ηρεμία. Και όχι, η ηρεμία δεν είναι βαρεμάρα. Είναι το νευρικό σύστημα που πάβει επιτέλους να ζει σε κατάσταση επιβίωσης και αρχίζει να αναγνωρίζει την ασφάλεια ως κάτι οικείο. Η σύγχρονη ψυχολογία μιλά για την ασφαλή προσκόλληση, ενώ η στοική και ο Έκχαρτ Τόλε υπενθυμίζουν ότι η αληθινή ελευθερία γεννιέται όταν η γαλήνη δεν εξαρτάται από τη συμπεριφορά των άλλων. Τότε οι σχέσεις πάβουν να είναι πεδίο μάχης και γίνονται χώρος συνάντησης δύο ολοκληρωμένων ανθρώπων. Και τότε ανακαλύπτεις ότι η μεγαλύτερη απώλεια της επούλωσης δεν είναι οι άνθρωποι που φεύγουν. Είναι ο άνθρωπος που ήσουνα όταν τους κυνηγούσες. Όταν αρχίζεις να θεραπεύεσαι, ίσως η ζωή σου δείχνει στην αρχή πιο άδεια. Το τηλέφωνο χτυπά λιγότερο, οι παρέες μικραίνουν και ορισμένες σχέσεις χάνονται αθόρυβα. Για μία στιγμή μπορεί να πιστέψεις ότι κάτι έχασες. Στην πραγματικότητα όμως δεν μικραίνει ο κόσμος σου, ξεκαθαρίζει. Σταδιακά πάβεις να είσαι ο άνθρωπος που όλοι μπορούσαν να χρησιμοποιούν επειδή φοβόταν να απογοητεύσει, να αρνηθεί ή να απομακρυνθεί. Και τότε συμβαίνει κάτι πολύ πιο σημαντικό από το να κερδίσεις την αποδοχή των άλλων. Σταματάς να εγκαταλείπεις τον εαυτό σου για να κρατήσεις κάποιον κοντά σου. Ίσως αυτή να είναι η βαθύτερη μορφή επούλωσης. Δεν είναι να σε αγαπήσουν περισσότερο οι άνθρωποι γύρω σου, ούτε να εξαφανιστούν όλες οι δυσκολίες. Είναι να μπορείς να κοιτάζεις τον εαυτό σου χωρίς να βλέπεις έναν άνθρωπο που πρόδωσε τις ανάγκες και την αλήθεια του για λίγη προσωρινή αποδοχή. Η εσωτερική γαλήνη γεννιέται όταν ο αυτοσεβασμός γίνεται πιο σημαντικός από τον φόβο της μοναξιάς. Γιατί η αληθινή ελευθερία δεν αρχίζει τη στιγμή που βρίσκεις τους σωστούς ανθρώπους. Αρχίζει τη στιγμή που σταματάς να χάνεις τον εαυτό σου για να κρατήσεις τους λάθος.
Αν κάτι από όσα άκουσες σήμερα σε άγγιξε, γράψε μου στα σχόλια. Σταματώ να προδίδω τον εαυτό μου. Θέλω να ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου τους συνδρομητές του καναλιού που με τη στήριξή τους βοηθάνε αυτό το κανάλι να ανθίσει. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.